Από όσους είχαν την τύχη να την οδηγήσουν, κανείς δεν ήθελε κάτι παραπάνω από την 458. Εκτός ίσως από την ίδια τη Ferrari. Γι' αυτό δημιούργησε τη Speciale, την ισχυρότερη, ελαφρύτερη και πιο εκοφαντική εκδοχή της Italia. Η καμπίνα είναι λιγότερο πολυτελής, αλλά με τις ζώνες 4 σημείων και όλο αυτό το γυμνό carbon η ατμόσφαιρα είναι ακόμη πιο ξεχωριστή. Η προσπάθεια μείωσης του βάρους είναι εμφανής. Ελαφρύτερα καθίσματα, λεπτότερα τζάμια, λιγότερες επενδύσεις. Ωστόσο, μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις κάθε μέρα χωρίς ουσιαστικό συμβιβασμό. Ακριβώς πίσω μου ανασένει η επιτομή του πολύστροφου ατμοσφαιρικού V8 που κατασκευάζεται φυσικά in-house στη Ferrari. Έχουν χρησιμοποιήσει υλικά από τη Φόρμουλα 1 για να μειώσουν τις τριβές και το βάρος του κατά 8 κιλά. Με ανασχεδιασμένη εισαγωγή, πιο άγριους εγκεντροφόρους, διαφορετικό πρόγραμμα και εξάτμιση, αποδίδει 27 επιπλέον ύπους και αυξημένη ροπή σε όλο το φάσμα των στροφών. Η σχέση συμπίεσης έχει φτάσει στο 14/1 και ο κόφτης έχει πια ξεπεράσει τις 9.000. Νομίζεις ότι αν δεν πατήσεις τον γκάζι για να εκτονωθεί κάπου όλη αυτή η ενέργεια, θα εκραγεί με απρόβλεπτες συνέπειες. Όταν είχα οδηγήσει στην Ιταλία δεν το περίμενα ότι γίνεται, αλλά στη Speciale η απόκριση στον γκάζι είναι ακόμη πιο άμεση και ακριβής. Έχουν βελτιώσει την έτσι κι αλλιώς μελετημένη αεροδυναμική της Ιταλία. Εκτός από τα προφανή, όπως τα turning vanes και αεροτομή που είναι πλέον μεγαλύτερες σε διαστάσεις και με πιο τονισμένο σχήμα, υπάρχουν και κρυφά ενεργά αεροδυναμικά βοηθήματα. Κινητά flaps στο ρίγχος και στο diffuser που αλλάζουν θέση παθητικά ή αυτόματα με ηλεκτρικούς μηχανισμούς τροποποιούν τη ροή με στόχο τη μικρότερη αντίσταση στα πολλά χιλιόμετρα και τη μέγιστη κάθετη δύναμη στις στροφές. Το κυβότιο είναι απλά μαγικό. Η Ferrari λέει ότι είναι 20% πιο γρήγορο στα ανεβάσματα και 44% στα κατεβάσματα. Στην πράξη αυτό που καταλαβαίνεις είναι ομή, βίαιη αίσθηση σε κάθε αλλαγή. Απίστευτα φρένα, απίστευτα, ασύλληπτη δύναμη και γραμμικό πεντάλ. Το τεχνολογικό highlight της Speciale είναι το σύστημα SSC, που σημαίνει Side Sleep Control. Πρόκειται για μια επιπλέον παράμετρο του λογισμικού που ελέγχει τη δυναμική συμπεριφορά του αυτοκινήτου, η οποία επιτρέπει την πλαγιολίσθηση, αλλά διατηρεί την ουρά στην ιδανική γωνία, συνδυάζοντας ταχύτητα, ασφάλεια και οδηγική απόλαυση. Το σύστημα ελέγχει κάθε 1 ή 2 χιλιοστά του δευτερολέπτου τον βαθμό ολίσθησης των τροχών σε σχέση με τη γωνία του τιμονιού, τη θέση του γκαζιού και τις στροφές του κινητήρα και στη συνέχεια επεμβαίνει στην ανάφλεξη και ανοιγοκλίνει το e-diff.
δεν σου αφαιρεί τον έλεγχο, αφού η τοποθέτηση από την είσοδο στην κορυφή εξαρτάται και πάλι αποκλειστικά από σένα. Ωστόσο, με το SSC μπορείς να πατήσεις τον γκάζι πιο νωρίς και πιο βαθιά στην έξοδο. Τις περισσότερες φορές νομίζω ότι διορθώνεις μόνος σου και συνεχίζεις απτόητος. Η ικανότητα είναι απαραίτητη προϋπόθεση. Αν την έχεις, θα αξιοποιήσεις τα ηλεκτρονικά για να πας πιο γρήγορα. Αν δεν, θα εκτεθείς, άσχετα από τη θέση του μανετίνο. Πάντως, αντίθετα με μυθικά τέρατα του παρελθόντος, αυτή η Ferrari δεν τρέφεται με αίμα. Η εξωφρενική της απόδοση είναι προσβάσιμη από μια μεγαλύτερη γκάμα οδηγών, χωρίς αυτό να σημαίνει τον παραμικρό συμβιβασμό για τον έμπειρο και απαιτητικό που θα μπορούσε να δαμάσει ακόμη και την F40. Άλλωστε, αυτός μπορεί να απενεργοποιήσει πλήρως τα ηλεκτρονικά και να απολαύσει ατόφια vintage οδηγική αίσθηση.